που σήμερα να πάμε το Kenji Rank 30. Κάντε μια εγγραφή στο Mr. George και στο Master Mike, like, subscribe και κουδουνάκι. Αν θέλετε να ενημερώνεις το κουδουνάκι για τα νέα βίντεο. Ωραία, και πάμε να αρχίσουμε. Mr. George, είσαι... Ωραία, σε ευχαριστώ, Mr. George. Ωραία, πάμε, αρχίζουμε. Έχουμε μπει και 2 νέες πίστες. Ωραία. Μισό παιδιά του σταματάω. Ωραία. Και τελείωσα αυτή τη πίστα, όπως μπορείτε να δείτε. Χάσαμε. Κοιτάξτε, χάσαμε. Ωραία, πάμε να αρχίσουμε. Αυτή τη πίστα. Έχουν μπει και 2 νέες πίστες. Εμείς παίζουμε αυτή με το βόλεϊ. Δεν έχω ιδέα καν τι είναι. Δεν ξέρω τι είναι. Mr. George, πάμε λίγο, πάμε. Όχι, όχι, ναι, όχι. Mr. George. Μπράβο, μπράβο, μπράβο. Μπράβο, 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 μπράβο. Μπράβο. Μπράβο και εσένα σαν. Δεν μπορούμε να συνεννοηθούμε τώρα μαζί, αλλά μπράβο. Όλα, άμα δεις το βίντεο, μπράβο σου, μπράβο σου, μπράβο σου. Το προηγούμενο γύρο ήσουν τέλειο. Δεν ξέρω αν είσαι όμως και σε αυτόν το γύρο. Παραλίγο να με σκοτώσει ο Σπράουτ. Πόσο δυνατός είναι ο Σπράουτ. Ναι, ναι, ναι. Νικήσαμε. Victory. Ωραία. Και αυτό να σας πω τι να κάνουμε. Να πάμε σε αυτό. Πρέπει να πάμε. Να αρχίσει σειρά που να πάμε το Kenji Rank 30. Σήμερα να τον πάμε 15. Την άλλη φορά 16. Καταλάβατε. Μισό παιδιά, το σταματάμε λίγο. Ωραία παιδιά, το αρχίσαμε. Μιλάμε λίγο με τον Mr. George. 10. Μισό παίρνει το start drop από το pass. Ωραία. Ωραία, πάμε να αρχίσουμε. Γίνεται, κάντε εγγραφή και στον Master Mike. Ωραία, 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 ωραία. Πάμε. Προσέξτε. Σπαμ! Τι λέτε, σε κάτι στο νέο βίντεο που μόλις ανέβηκε στο κανάλι. Πρόσεχε Master Mike, αυτό το λέω εγώ. Ανέβηκε όντως νέο βίντεο στο κανάλι του Master Mike. Πηγαίνετε να το τσεκάρετε. Είναι και αυτό πάρα πολύ ωραίο. Master Mike έχει κάνει edit. Πλάκα κάνει. Δεν γίνεται συνέχεια. Ωραία. Πλάκα έκανα πριν για αυτό το είπα. Το edit. Η φωνή. Εντάξει.
Δεν χρειάζομαι edit. Master Mike, αυτό δεν ήταν αστείο. Ήταν πάρα πολύ αστείο. Αυτό δεν ήταν καν αστείο. Γιατί κάπως πήραξες τη φωνή σου. Καλά ο Master Mike. Εντάξει. Πως κάθε φορά που πηγαίνω κάπου, παιδιά, έρχεται εκεί αυτό το εκεί. Κάθε φορά που το κάνω, εκεί πάει. Πάλι το ίδιο έγινε. Και τώρα μου πάει εδώ. Τέλεια. Αυτό το λέω και στα δικά μου βίντεο. Θα γράψουμε, θα πούμε τώρα, άμα θέλετε να παίξετε μαζί μας και να μπείτε στο club μας για να παίξουμε μαζί το Mega Pig, να κερδίζουμε και τέτοια, να σας στείλουν ειδικά ο Mr. George, το δερμάτι, το Master Team, για να μπαίνετε εκεί, να παίζετε μαζί μας, να μιλάμε, να κάνουμε μαζί βίντεο και να παίζουμε καλά. Αυτό που είπα ο Mr. Mike. Καταλάβατε. Αυτό ισχύει και για το κανάλι του Mr. George και για το Captain και για το Master Mike. Εγώ το έχω πει στο βίντεο. Εντάξει, δεν πειράζει, το λέμε και εδώ. Κάντε μια εγγραφή και στο Master Mike και καμπανάκι και like. Ωραία, Victory, νικήσαμε. Ωραία, τώρα να πάμε 14 παιδιά. Είδα. Ωραία. Πώς τον έχεις πάει, Mr. George? Μπράβο σου. Εγώ να τον πάω 14. Μια πίστα ακόμα. Ωραία, πάμε. Α, όχι, σε 2 πίστες. Ωραία, παιδιά. Πάμε. Να αγγίξω, οκ. Παιδιά, πού να πω. Να το φτάσω, έφτασα. Λαλά, όχι παιδιά. Με τον... Ο Squeak είναι πάρα πολύ σπαστικός. Brawler. Πάμε λίγο. Όχι. Μπράβο, Mr. George. Ωραία. Μην ξεχνάτε ότι εγώ να τον πω 15. Μόλις τον πάμε 14 το βίντεο να κλείσει. 15 μπερδεύτηκα. Συγγνώμη παιδιά. Όχι παιδιά, όχι. Ωραία. Mr. George, να παίξουμε τώρα λίγο ντουο. Ωραία πολύ. Εγώ έχω πάρει όλα τα Star Power του Kenji, όλα τα gadget, τα άλλα δεν τα έχω πάρει. Ελπίζω να έχει βγει και Hyper Charge. Mr. George, δεν θα ήταν ωραίο το Hyper Charge στο Kenji. Να ήταν full OP. Δεν τον έχει πάρει ακόμα, αλλά μόλις τον πάρει να το κάνει short. Βίντεο, τι λες βρε Mr. George, βίντεο short καλύτερα.
Κάνε καλύτερα αυτό. Όχι, Mr. George, φύγε, είναι δυνατή. Μισό παιδιά του θα... Ωραία παιδιά, το αρχίζουμε λίγο. Πάτα Mr. George. Ready, ωραία. Πια νομίζω δεν λέει ready και λέει play. Παλιά έλεγε ready, τώρα λέει play. Και παλιά έλεγε play. Γράψτε κάτι στο σχόλιο. Όντως. Ναι, μας τριμάει κόντο. Οκ. Γράψτε κάτι στα σχόλια, δεν είμαστε σίγουροι εμείς. Ωραία παιδιά, όχι. Ο Φρανκ είναι πάρα πολύ σπασμένος παίχτης. Ωραία. Πάμε να αρχίσουμε και τη δεύτερη πίστα. Βρε Mr. George. Έλα. Βρε Mr. George. Συγγνώμη παιδιά που φωνάζουμε τόσο πολύ. Ωραία. Ωραία. Πλάκα κάνω. Ωραία να μιλάω κανονικά παιδιά. Γι' αυτό μπορώ να τα ξεναπνούμε. Αφού δεν παίζω Fortnite. Ναι, δεν παίζει. Α, ναι. Α, Fortnite. Εγώ νόμιζα Free Fire. Ναι, γιατί? Έχεις πρόβλημα? Το ξέρω. Fortnite μόνο, Mr. George. Κάτσε, γεννήθηκα Mr. George. Ωραία. Όταν πεθαίνω εγώ, να πηγαίνεις σε θάμνο ή όσο πιο μακριά μπορείς από εχθρό. Για να μην σε σκοτώσουν και σένει και χάσουν. Ωραία. Πάμε. Όχι. Να πεθάνουμε από το καπνό. Πόσο έχετε πάρει? Εγώ 14 σε 12 κύπελα ακόμα. Να το μου πάω. Παιδιά, μόλις τον πάμε... Mr. George θέλεις να πεις? Ναι, 13. Μόλις τον πάμε 14 κλείνει το βίντεο παιδιά. Ωραία παιδιά, το σταματάμε λίγο μέχρι να τελειώσει. Μέχρι να βγούμε. Παιδιά, έχει μείνει μία πίστα και να πρέπει να την έχουμε νικήσει. Οκ. Πάμε να αρχίσουμε. Ωραία. Πάμε να αρχίσουμε. 10 τρόπα και πάμε 15 και κλείνει το βίντεο για σήμερα. Ωραία παιδιά. Ωραία. Σας το σταμάτησα λίγο για να πεθάνει πρώτα ένα άτομο. Ωραία. Παιδιά, το σταματάω λίγο. Παιδιά μου, έχει βάλει ο Byron δηλητήριο. Ωραία. Τρέχα πάνω.
Τρέχα, καπτέν, παν. Ωραία. Όχι. Μπράβο. Παμ. Και έβαλα και λάθος. Έβαλα σε λάθος στιγμή το τουρμπο. Μπράβο, καπτέν. Μπράβο. Ωραία. Θα σας παίρνω μαζί μου για την τελευταία πίστα. Αυτή η πίστα δεν μπορούσε. Ωραία, αυτή είναι τελευταία. Σας αφήνω στο showdown. Παιδιά, τώρα νομίζω να το πάω 10 Όχι παιδιά, σας αφήνω στο showdown. Μπερδεύτηκα. Δεν τελειώνει τώρα το βίντεο, για μέχρι να το showdown. Καλά. Παιδιά, το πήγαμε 15. Ήρθε η στιγμή. Bye. Κάνε εγγραφή για να μπει στο πλήρωμα. Τα λέμε. Ωραία παιδιά. Εντάξει, το συνεχίζουμε. Άλλα 8 τρόπαια. Έλα, Mr. George. Ωραία. Αρχίζουμε. Άλλο ένα άτομο, please, να μπει και να βγούμε πρώτοι σε αυτό το γύρο. Να παίξεις, Mr. George, όσο πιο καλά μπορείς. Να το κλείσουμε στα 14 τελικά. Καλά, ο Master Mike. Τι είναι αυτό, δεν είναι από κατάλληλο. Μήπως έφαγες ψάρι. Μήπως έφαγες ψάρι, λέω εγώ τώρα. Ψάρι έφαγες. Ο τίτλος, εννοείς. Αυτός είναι ο τίτλος του Crow. Το έχουμε... Ο Crow είναι ο πιο αγαπημένος μου παίκτης. Όχι. Μπράβο ρε Γιώργο. Mr. George. Ναι. Εντάξει, σιγά, λεπτομέρειες τώρα. Να το κάνεις αυτό. Το παρελθόν. Mr. George, να παίξουμε λίγο χωριστά. Τη τελευταία πίστα και μετά να ξαναμπούμε για τα χαιρετίσματα. Έλα, γεια. Ωραία, μπαίνουμε τώρα λίγο solo. Ωραία παιδιά, το σταματάω λίγο. Ωραία παιδιά, το σταματάω για τελευταία πίστα πριν πάω 15. Παιδιά, πήρα Legendary. Κολόφαρδε. Ωραία, πάμε να δούμε τι να πάρουμε. Α, φίλε, skin this baby. Και κάτι μου αρέσει αυτό. Εμένα δεν μου αρέσει καθόλου, όχι. Εντάξει παιδιά, το σταματάω. Παιδιά, έχει μείνει μία πίστα και να πρέπει να την έχουμε νικήσει. Οκ. Πάμε να αρχίσουμε. Ωραία. Πάμε να αρχίσουμε. 10 τρόπα και πάμε 15 και κλείνει το βίντεο για σήμερα. Ωραία παιδιά. Ωραία. Σας το σταμάτησα λίγο για να πεθάνει πρώτα ένα άτομο. Ωραία. Παιδιά, το σταματάω λίγο. Α, παιδιά μου, έχει βάλει ο Byron δηλητήριο. Ωραία. Τρέχα πάνω. Τρέχα, καπτέν, πάνω. Ωραία. Όχι. Κάντε like και subscribe. Παμ. Και έβαλα και λάθος.
Έβαλα σε λάθος στιγμή το turbo. Μπράβο, καθόλου. Μπράβο. Ωραία. Θα σας παίρνω μαζί μου για την τελευταία πίστα. Αυτή η πίστα δεν μπορούσα. Ωραία, αυτή είναι η τελευταία. Σας αφήνω στο showdown. Παιδιά, τώρα νομίζω να το πω 10 πρώτα. Όχι παιδιά, σας αφήνω στο showdown. Μπερδεύτηκα. Δεν τελειώνει τώρα το βίντεο, μέχρι να το showdown. Αλλά παιδιά, το πήγαμε 15. Ήρθε η στιγμή. Bye bye, bye bye. Κάνε εγγραφή για να μπει στο πλήρωμα. Τα λέμε.